Στορκίζομαι, δεν με περάσει καθόλου. Αν ήταν, θα στο έλεγα. Θα σου κάνουν το σπίτι μπάχαλο, τους ξέρω καλά. Είναι πολύ καλοί άνθρωποι, αλλά θα μαζέψουν όλα τα δέσποτα της περιοχής. Σταμάτα, έρχονται. Επίσης, ότι δεν στο είπα. All set? Yes, everything is great. Thank you for letting us stay. It's my pleasure. You know how much I like you both. Thank you. When can we see RC? Well, maybe the day after tomorrow. Why not tomorrow? Because there's a lot of people who want to see her and have been waiting longer. My mom and dad want to see her also, and I need to see her at least once a day. So I need you guys to be patient. We understand completely, my dear. Don't you worry, we can wait. And thank you for always trying to accommodate everyone. You're so good. So you have to excuse me, but I have a very urgent meeting. I have to go. Τα λέμε στο τηλέφωνο. Bye, Mr. Odysseus. If you need anything, we're here. Thank you, guys. Bye. So, I'm gonna give you a set of keys, so you can go and come whenever you want. I want you to feel like home. Thank you so much. You're so kind. Any friends of Odysseus are friends of mine. We're going to arrange to see your father, Mr. Marcus. Of course. He will be very happy to see you. Έμαθες τίποτα? Έμαθα. Στην Κέρκυρα, μετά το φόνο της Φωτεινής, είναι και ένας δεύτερος φόνος. Όντως. Ναι. Δεν το πήρα χαμπάρι. Πυροβόλησα μια γυναίκα, την Αγγελική Βανδόρου. Στη συζήτηση πήγαν ότι αυτή είχε συλληφθεί για μικροκλοπές. Αλλά στην Κέρκυρα το έπισε συγγραφέας. Μάλιστα. Καλά, αυτό μπορεί να μην σημαίνει και τίποτα, αλλά πρέπει να το ερευνήσουμε. Σίγουρα πρέπει να το ερευνήσουμε. Μιλάμε για ένα κλεφτρόνι που έμεινε σε νοικιασμένο σπίτι στην Κέρκυρα και το έπισε συγγραφέας. Εμένα κάτι δεν μου κολλάει όλο αυτό. Και την δολοφόνησαν. Ναι, αυτό είναι πολύ ύποπτο. Η Φωτεινή μια μέρα μου είπε ότι έξω από το ατελιέ μου ήταν μια γυναίκα και της φάνηκε ότι μας παρακολουθούσε. Έξω από το δικό σου ατελιέ? Ναι. Πού να είναι αυτή? Θα το ψάξω. Ωραία. Σίγουρα όταν ψάχνουν δύο μπορούν να βρουν πολύ περισσότερα από ότι ένας. Άκουνε σου, φίλε. Τη Φωτεινή την αγαπούσα. Όποιος τη σκότωσε θα το πληρώσει. So did you like my father's office? Yes, marvelous. Big, open spaces. How is your gallery in Rome doing? It's going great, thank you. I read an article about it on an art website. It seems you guys are doing a very great job over there. Well, we try. And now that you mention it, we have a bit of an issue. Odysseus, you reserve a spot in the exhibition and I need one of your paintings. When I reserved the spot, it was right before the whole thing with Ersi started. I understand your pain, but business is business. I need to fill up that spot with one of your works. Can't you use someone else's painting? No. The exhibition has been announced in full detail. They will be expecting to see one of his paintings. Odysseus, we fought a lot of battles to establish our good name in this field. We can't and we won't allow anyone to ruin it. We're friends, and you know how much we love you and RC, but we value our work more than anything. The show must go on. Well, that's not how I see it. Odysseus, έχεις και εσύ τα δίκια σου, αλλά τώρα τι μπορείς να τους πεις. Οι άνθρωποι απλά θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους. Προσπάθησέ το, σε παρακαλώ. We had a very nice time, but I must go. Good night, everyone. Good night, Marcos. It was really nice to see you. Okay. You guys want another drink? Yes, please. Jim, what do you think? Is he gonna paint? I highly doubt it. Nikiforos, what do you think?
I honestly don't know. Οδυσσέα, οι Πετροσιάνοι έχουν δίκιο. Τους κρεμάς. Ενώ εκείνοι έχουν κάνει τόσα πολλά για σένα. Είναι άψογοι επαγγελματικά απέναντί σου. Εσύ μου το είπες. Ναι, και δεν το παίρνω πίσω. Μην τα σπάσεις μαζί τους, αγόρι μου. Η δουλειά είναι δουλειά. Δεν σταματάει ποτέ. Δεν μπορώ να ξαναζωγραφίσω τώρα, ρε μπαμπά. Δεν μπορώ. Κοίταξε με. Να μπορέσεις. Τα λέμε. Where are we going today? Well, someone was up early. Yeah, I went for a walk. What are you up to? I'm gonna go see RC in jail. Odysseus, please have a seat. You've been kind of cold towards us since last night. You know that's our business and we have to protect it, right? Yes. You're right. I've been caught up in this situation and I think that I've lost myself completely. But I promise you that I will finish the painting on time. Thank you. We appreciate it. Ζουλιά. Ναι, αλλά έχω λίγη ώρα. Πετροσιάν. Πετροσιάν μου έχουν γίνει τσιμπούρι. Τώρα θέλουν να πάνε σε επισκεπτήριο στην Έρση, αλλά θα τους την κοπανίσω. Τι περιμένεις να βγει από αυτό το σχέδιο? Στο είπα. Να βρεθεί ο μόνος μάρτυρας άλλοθη της Έρσης. Αυτό. Να σε προσγειώσω? Όχι, να μην το κάνεις, σε παρακαλώ. Γιατί από κάπου πρέπει να κρατηθώ κι εγώ. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι εσύ θα μείνει εκεί μέσα, ξέρω εγώ πόσα χρόνια. Ναι, το ψάχνει και ο Έκτορας και είναι πολύ καλός στην έρευνα. Το άλοθη της είναι μόνο αυτός ο άνθρωπος. Η υπόθεση της Αρσής πήρε μεγάλη δημοσιότητα. Δεν θα είχε διαβάσει κάποια εφημερίδα, δεν θα είχε δει ειδήσεις στην τηλεόραση, στο ίντερνετ, δεν θα τη θυμόταν. Λογικά έπρεπε ήδη να έχει εμφανιστεί. Με κυφόρη μπορεί να με απογοητεύσει, σε παρακαλώ πολύ. Εντάξει, εντάξει, πάσω. Συγγνώμη. Ναι, εγώ είμαι. Ναι, σε κατάλαβα. Ετοιμάζουμε να πάω στις φυλακές να δω τη γυναίκα μου. Τι έχουμε? Η έρευνα προχωράει. Δεν μου λες. Ο αδελφός σου είναι ο πολιτικός, ο Μιχαήλ Καλλιεργής. Ναι. Και έχασε το παιδί του πριν από λίγο καιρό, σωστά? Ναι, γιατί? Ψάχνω διάφορα. Και βρήκα και αυτό μπροστά μου. Είναι άσχετο με την υπόθεση όμως. Το ξέρω. Έλα, θα σε ξαναπάω όταν θα έχω κάτι. Καλημέρα, αγάπη μου. Πώς είσαι? Τρως καλά, κοιμάσαι? Καλά είμαι. Μια χαρά, μην ανησυχείς. Τις βιταμίνες σου τις παίρνεις? Ναι, και το σίδηρο και όλα, μην ανησυχείς. Ωραία. Δεν έφερα το σκίτσο σήμερα γιατί ακόμα κάνω διορθώσεις. Εξακολουθείς να πιστεύεις ότι μπορούμε να βγάλουμε άκρη με αυτό? Πάντα. Εν τω μεταξύ ήρθαν οι Πετροσιάν και θέλουν να σε δουν. Τη γλίτωσα για σήμερα, αλλά θα πρέπει να τους φέρω κάποια στιγμή. Δεν πειράζει, πες τους να έρθω. Πρέπει να αρχίσεις να ζωγραφίζεις ξανά.
Παρά το αυτό το σκίτσο, δεν πρόκειται να βρούμε αυτόν τον άνθρωπο. Θα τον βρω. Δεν υπάρχει περίπτωση, το υπόσχομαι. Ξέρεις πόσο πεισματάρης είμαι. Είναι δύσκολο να αποτυπώσεις έναν άνθρωπο που δεν τον έχεις δει ούτε μία φορά στη ζωή σου. Τον έχεις δει εσύ. Και θα το αλλάξω 100 φορές αν χρειαστεί. Έχεις παρατηρητικότητα εσύ. Έχεις φωτογραφική μνήμη. Εν τω μεταξύ θα έρθουν και η μαμά μου και η μπαμπά μου θέλουν να σε δουν. Πες τους να έρθουν. Να ξεκουραστείς κι εσύ μια φορά. Οδυσσέα, τι είναι αυτά που λες, αγάπη μου. Είμαι καλά. Κι άλλωστε έχω καλή συντροφιά. Δεν θέλω να στενοχωριέσαι για μένα. Ο Μιχαήλ είναι πάρα πολύ καλός στην τηλεόραση. Γράφει ωραία, περνάει κάτω στον κόσμο. Ναι, ναι, είναι πολύ καλός. Έχω μια μικρή αγωνία όμως σήμερα, γιατί είναι η πρώτη φορά που βγαίνει μετά το θάνατο της Αριάδνης. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Α, έλα, ξεκινάει, δυνάμωσε το λόγο. Καλωσορίζουμε για ακόμη μια φορά στην εκπομπή τον πρόεδρο του κόμματος της Αναγέννησης, κύριο Μιχαήλ Καλλέργη. Κύριε Καλλέργη, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Και σας ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε για άλλη μια φορά την ευκαιρία να επικοινωνήσω με τον κόσμο. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή είμαι σίγουρη ότι έχει την ίδια απορία με μένα και θα μπω κατευθείαν στο θέμα. Οφείλω να ομολογήσω ότι είναι από τις σπάνιες φορές που στο στόχαστρο ενός κόμματος της ελάσσονος αντιπολίτευσης βρίσκεται η αξιωματική αντιπολίτευση και όχι η ίδια η κυβέρνηση. Κάνετε λάθος. Η κριτική που ασκούμε στην κυβέρνηση είναι διαρκής. Μα τι λέτε, κάθε φορά που μιλάει το κόμμα σας τα βάζει με την αντιπολίτευση. Τα βάζουμε με τις μεθόδους της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που δεν παίζει καλά το έργο της. Πού είναι ποιο? Να ασκεί σκληρή μεν, επικοδομητική κριτική δε. Αλλά δυστυχώς η αξιωματική αντιπολίτευση ασκεί μια στήρα πολεμική που δεν βοηθάει τον κόσμο να καταλάβει τα ουσιαστικά λάθη της. Και εκεί μας βρίσκει αντίθετους. Πώς μπορείς να φιλοδοξείς να κυβερνήσεις ενώ δεν αναγνωρίζεις ούτε καν τα καλά των πολιτικών σου αντιπάλων? Εμείς πιστεύουμε πολύ στη σύνθεση και όχι στην αποδόμηση. Ξέρετε, κύριε Καλλέργη, πολλοί λένε ότι αυτός είναι και ένας τρόπος για να κερδίσετε ψηφοφόρους από την αξιωματική αντιπολίτευση. Αν ήταν έτσι, θα κάναμε ακόμα πιο σκληρή πολεμική στην κυβέρνηση. Εμείς δεν επενδύουμε στο θυμό του κόσμου. Δεν θέλουμε να μας ψηφίσουν επειδή οι άλλοι είναι χάλια. Θέλουμε την ψήφο του επειδή είμαστε καλύτεροι. Ξέρετε, μας έχει λείψει ο αιχμηρός σας λόγος. Έχετε πολύ καιρό να κάνετε δημόσια εμφάνιση εξαιτίας και του τραγικού γεγονότος και της απώλειας της κόρης σας. Ναι. Ακόμα και σήμερα μου ήταν δύσκολο να έρθω εδώ. Καταλαβαίνω. Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Ακόμα και αν θέλετε. Οι μόνοι που δικαιούνται να με πείσουν ότι καταλαβαίνουν είναι αυτοί που βίωσαν μια αντίστοιχη απώλεια. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Ήτανε πολύ καλός, ε. Ναι. Όμως τώρα ήταν ανάγκη παρουσιάστρια να αναφέρει το θέμα της Αριάδνης. Δεν νομίζω ότι μπορούσε να το αποφύγει. Πάντως ομολογώ ότι τον θαύμασα με τον τρόπο που αντέδρασε. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο τον πήραν τα ζουμιά, αλλά είχε απόλυτη αξιοπρέπεια. Ναι. Σε αυτό μια σαν την Κιτρίχη. Κι εγώ, παπά. Ναι, παναθεμάσαι. Έχουν σπάσει τα τηλέφωνα μετά τη χθεσινή σου εμφάνιση στην εκπομπή. Με πήραν τηλέφωνο από το μεσημεριανό. Να ενημερώσω ότι δεν πρόκειται να βγω σε εκπομπή για ένα μήνα. Μάλιστα. Καλημέρα.
Μήπως ενοχλούμε. Ναι, και να ενοχλούμε λίγο μόνο. Κάτσε. Πώς και από εδώ. Ήσουν εξαιρετικός. Μπράβο. Είχαμε πάει για πρωινό με τον Νικηφόρο. Εκείνος πήγε στο γραφείο και εμείς ήρθαμε να σε δούμε. Έχουμε εικόνα από την δράση του κόσμου. Έψαξα λίγο τα social media και οι δράσεις είναι πολύ θετικές. Κέρδισε το κοινό. Πάντως ήσουν εξαιρετικός, αγοράκι. Συγχαρητήρια και από μένα. Αφού να φανταστείς, με έπεισες να σε ψηφίσω. Όσο για αυτό που είπες, πραγματικά είχε δίκιο. Βέβαια. Και ειδικά στο θέμα της πολεμικής με την κυβέρνηση. Γιατί εγώ πιστεύω ακράδαντα στην επικοδομητική κριτική. Εμένα μου άρεσε η θέση σου για τους μόνιμους υπουργούς υγείας και παιδείας. Ειδικά στο θέμα της παιδείας. Δηλαδή, άμα γίνει αυτό, θα έχουμε επιτέλους ουσιαστική εκπαίδευση και πολίτες με κρίση και άποψη. Χαίρομαι που συμφωνείς. Εσύ πώς είσαι? Πώς να είμαι? Υποκρίνομαι. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από αυτό. Να αφήσεις τον εαυτό σου ελεύθερο και μη σε νοιάζει να τα ζαλίσεις όλους. Σου μιλάω εκ πείρας. Το πέρασα το μήνυμα, αλλά δεν χαμπαριάζει.